Μάγκες, άμα περάσουμε τα 10, βασικά, ναι, άμα περάσουμε τα 10 like θα έχουμε part 2. Μάγκες. Μετά από 100 μας έβαλε, είναι ένα 2 λεπτά. Ελπίζω να μην έχανε. Θα δω πως θα γραμμίσω εδώ πέρα. Δεν ακούω. Έλα ρε φίλε. What the fuck. Πάμε να πέφτουν το άλλο. Μάγκες, και αν θέλετε να δείτε βιντεάκια που βάζω λεφτά μέσα στη Free Fire, να τους σπάσετε το like και αν περάσουν τα 10 like θα κάνουμε part 1 που βάζουμε λεφτά. Για πάμε μάγκες. Μάγκες, να ξέρετε, άμα είναι στη φωνή μου έχω αρρωστήσει αυτό. Μάγκες, είναι φωγά τόσο απλά. Αυτό ήταν νύμπρο. Θα πάω λίγο μετά. Λοιπόν μάγκες. Όπα ρε. Να πάω για κιλές. Δεν πειράζει, πάμε. Όπα ρε. Κάτι είδα εκεί πέρα. Μάγκες, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά κάτι είδα. Ωχ, αυτό βήματα. Ωχ, ρε. Κάτσε και αυτό δεν πρέπει να το κορυδέψω. Μπρο, με έχει δει ήδη. Με έχει δει. Ξέρετε κάτι, θα πάω μόνο και μόνο για εσάς. Το ότι δεν είναι έγινε. Δεν έχω και καλό όπλο. Μάγκες, τουλάχιστον έχω ένα kill. Πάμε να δούμε. Πάμε μάγκες. Παιδιά, απλά έδωξε το βίντεο επειδή μιλούσαν την αδερφή μου. Και δεν έκαμε κάτι προσωπικά. Πάμε μάγκες. Ωχ ρε. Δεν είναι skill εκεί πέρα. Βασικά μπορεί να πάει κανείς εκεί. Για πάμε να δούμε. Ωχ, μάγκες, sorry που βρίζω. Άντε μάγκες, πάμε άλλη μία. Πάμε άλλη μία. Ναι, και πήρα συν 5. Από εκεί πέρα κάτι είναι. Μάγκες, επίσης θα κάνει 200 ώρες. Κόβω λίγο το βίντεο εδώ πέρα μέχρι να με βάλει. Sorry μάγκες, ξέχασα να τραβήξω βίντεο εδώ πέρα. Σκόψα ένα kill από εκεί πέρα. Και πάμε να συνεχίσουμε την πορεία μας. Μάγκες, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Για πάμε. Γενικά μας αρέσουν αυτά τα βιντεάκια. Να γράψετε κάτω στο comment, στο chat ή στα comment να κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια άμα θέλετε. Μάγκες, μιλάω ότι είναι πρώτη φορά που θα κάνω YouTube βίντεο, γι' αυτό μάγκες, να ξέρετε. Αυτό μάγκες. Πάμε να δούμε.
φορά και ένα kill πριν. Ήταν noob, να ξέρετε. Κάσκασα άλλα κόκκινα, αλλά δεν έριξε στο βίντεο. Μάγκες, ποιο να πάρω? Αυτό ή αυτό? Αυτό θα πάρω αυτό. Ξέρετε κάτι, όχι θα πάρω το άλλο. Μάγκες, θα κάνω και part που βάζω λεφτά μέσα, γι' αυτό σπάστε το like και γράψτε και θα δούμε και αν θέλετε να παίζουμε και Roblox και τέτοια να μου πείτε κάποιος ακόμα ακόμα. Βασικά όχι Roblox όσο. Παιδιά, μάγκες, να με χάσω. Μάγκες. Μάγκες, είμαι έτοιμος να χάσω. Για πάμε. Θα πάω μόνο και μόνο για σας μάγκες. Δεν με νοιάζει. Θα χάσω. Για σας θα κάνω τα πάντα. Triple kill. Δεν έχασα. Μάγκες, ελάχιστο το όπλο, να πεις αυτό εδώ πέρα είναι πιο καλό. Όπα ρε, έτσι το συνάδει, πάμε. Πάμε μία εδώ πέρα. Όχι, σνάιπερ να το πάρω. Δεν μου είσαι, θα το πάρω. Μάγκες, sorry που βρίζω. Όχι ρε, δεν πάω να το 3 kill. Μάγκες, δεν έχω να πω κάτι, οπότε κλείνω λίγο το βίντεο και θα το ξανανοίξω σε 5 λεπτάκια. Από ό,τι βλέπετε μάγκες, έχασα. Το σημερινό βίντεο αυτό ήταν. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά και καλή συνέχεια. Bye.